Όμορφες καλημέρες. Σήμερα έχει πλύσιμο. Για να τα ακούσουμε κιόλας λίγο το αμάξι. Λοιπόν, έχουμε έρθει εδώ, πλένουμε τα αυτοκίνητα. Προσωρινά να θα ακούτε μόνο εμένα, γιατί το παιδί πλένει τα αυτοκίνητα. Οπότε τα λέμε σε λίγο. Κύριε Αλέξανδρε, μία δήλωση. Δηλώνω ότι έγινα βουνή. Εδώ είναι η κορσάρα, παιδιά. Το κορσάκι μας. $250 άλογα. Εδώ βλέπουμε την κόρσα. 340 τελική έχει αυτό το αμάξι που λέτε. Παρκένει εδώ. Πόσα άλογα έκαμε? Όμορφες καλημέρες, Άστρας και Αιτζή. Σήμερα μέρα Κυριακή. Και χθες το κλείσαμε λίγο απότομα, αλλά δεν πειράζει. Ένα όμορφο βλογκάκι. Θα πάμε στο Ρήσιο. Ρήσιο. Εδώ τώρα συναντάμε το φίλο μας τον Εδώ είναι ο φίλος μας ο Άρσεν. Καλημέρα, μπρατάνι μου. Καλημέρα. Μια δήλωση. Μια δήλωση. Δεν έχω δήλωση. No Comments. comments, no σχόλια. Λοιπόν, ξεκινάμε.
Έχουμε φτάσει στο φίλο μας. Καλησπέρα, καλησπέρα. Τα μετέωρα. Όχι Καλαμπάκας. Τα μετέωρα. Φτάσαμε και πάμε ολοταχώς. Πού πάμε? Ρήσιο. Ρήσιο. Let's go. Με αυτό εδώ το εργαλείο. Τα πολλά τα λόγα, τα πολλά τα λόγα. Θα το δείτε και στον δρόμο πώς πάει. Άμα δείχνει χιλιόμετρα. Άλλο αυτό. Άλλο αυτό. Φύγαμε. Τα χιλιόμετρα είναι έκπληξη, δείτε. Με τόσο πάμε. Σπάζουμε το φράγμα του ήχου. Το κόρτσα πετάει αυτή τη στιγμή. Δεν οδηγείται. Έχει πει αυτόματος πιλότος. Νάτος. Ο πιλότος. Ο πιλότος. Μόλις φτάσαμε. Έχουμε φτάσει στο Ρήσιο. Λες ένα στάρλε. Ρε σταρλέτα. Μόνο Χόντα ρε. Να το σιωτόλης. Έστω τι ώρα του τόλι. Αυτός YouTuber ήταν. Ναι, το σταμάτησε. Και απέναντι δείξει τα κορίτσια. Ναι. Η SKG πού είναι εδώ? Με είπε η Σία εκεί είναι, στους SKG είναι, λέει τέρμα κάτω. Μη γελάμε και λέμε μαλακίες. Όπως βλέπετε παιδιά, έχουμε φτάσει στο Ρήσιο. Μαζί μας είναι η αγαπημένη μας και φίλη μας Σία. Πάμε πάλι την αρχή, δεν μπορώ ρε μαλάκα, τραβάσω τι να είναι. Εγώ τραβάω την άνε, περνάει. Περνάει, θέα μου και πρωτοβίτσο. Αυτά θα τα βάλεις στο βίντεο. Ναι. Όλα μπαίνουνε. Ναι, αλλά πάω από καλημέρα και δεν ακούγαμε ποτέ. Δεν χρειάζεται καλημέρα, καλησπέρα. Ακούγεσαι ρε, είναι καλά τα μικρόφωνα. Ακούγαμε. Ακόμα γραμμάτα. Πάτα στο. 3, 2, 1. 3-2, δεν έχουμε κλαγέντες εμείς εδώ. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, όπως βλέπετε παιδιά, έχουμε φτάσει στο Ρήσιο. Μαζί μας είναι η Σία. Είναι personal. Θα το βάλω και στο βίντεο. Ακολουθήστε την, μπείτε στο προφίλ στο Instagram. Κάνει καταπληκτική δουλειά. Καταπληκτική, καταπληκτική. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Είμαστε σήμερα στο Ρήσιο, Θεσσαλονίκη. Εγώ εκπροσωπώ τα κορίτσια από Αθήνα, από Χαλκίδα για την ακρίβεια. Για πες μας λίγο την ομάδα, πώς λέγεται η ομάδα. Εμείς ονομαζόμαστε Car Girls Club. Είμαστε κορίτσια, είμαστε γυναικάρες.
για την ακρίβεια, που έχουμε ωραία αμάξια και κάνουμε ωραία meetings, βόλτες, πολύ ωραία πραγματάκια. Βρείτε μας λίγο και στο Instagram, θα βάλουμε από κάτω και την ομάδα, οπότε να μας βρείτε και από εκεί. Και οτιδήποτε θέλετε, φυσικά είμαστε στη διάθεσή σας. Εννοείται. Κόψω. Γιατί μια φορά έπρεπε να τραβήξει πίντο ρε φίλε. Δεν το κάνει. Μάλλον σου ζάντερε το λάθος. Λοιπόν, παιδιά, φτάσαμε προς το τέλος. Πάμε για φαγητό τώρα, διότι μας έχει κόψει η λόρδα. Να πούμε λίγο ένα αστείο.
Πάμε για φαΐ. Πού θα πάμε για φαγητό? Πού θα πάμε για φαγητό, δεν ξέρω. Πάμε Περαία. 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 Αυτό. Ομόφωνα. Ναι. Εγώ τι πρέπει τώρα εγώ εδώ πέρα σε αυτή τη φάση να πω. Πες ένα οτιδήποτε σου ρίξει μυαλό. Εγώ δεν ξέρω. Πάμε να φάμε. Ωραία. Περάσαμε πολύ ωραία. Ωραία, Κάναμε αυτό και τις ήθελα να βόλτες ακούσω, μας. αυτό. Εχθές, όχι σήμερα. Ωραία. Τι άλλο. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. Θα τα βρούμε στην πορεία. Πού θα κάτσουμε να πάμε. Τώρα είμαστε μυστικοί. Φτιάξε το μόνο σου. DIY κοτόπουλο. Εγώ θέλω ένα double smashed burger με πατάτες. Άστρας και έτσι. Καλύτερα δίπλα. Κορυφή. Top. Λύστο. Αν αυτό το βίντεο παιδιά αγγίξει τα 10.000 like. Πόσα? Οι views. 10.000 views, εντάξει. Έστω. Views, ναι, θα κάνω κάτι που θα με ζητήσετε στα σχόλια εσύ. Οτιδήποτε είναι αυτό, εντάξει, είπαμε. Νορμάλ τώρα. Ή λες κάτι δεν το λες. Περίμενα. Θα κάνω τη μουσική στο chat, στα μηνύματα κάτω. Έκλεισε με 10.000 προβολές. Τι αυτό? Μπέργκερ δεν πήρα. Εύκολο. Μπέργκερ ζήτησες. Μπέργκερ ζήτησα. Θα το φας σκέτο. Αφού είπες ένα ακόμα φιλέτο κοτόπουλο είπε. Μπέργκερ που λέω το κοτόπουλο. Δεν είπες μπέργκερ. Καλά, δεν κάνω. Έχω παιδιά. Ναι, δεν είπε μπέργκερ. Το σκέφτηκε απλά. Μη ζωρίζεις από κάτω βάζω. Πάντα πιάνω να πάρω, άσε το. Δεν ρωτήσετε, το άδειες τελείωσε. Άδειες. Έκανε χώρια άλλα δύο. Παιδιά. Κάτσε, περίμενε. Λοιπόν, έχουμε φάει Έχουμε γίνει πένα. στο καταπληκτικό μαγαζί του Μπόμπου στην Περαία. Χωριά. Τέλειο. Τέλειο. Πολύ καλό. Το προτείνω. Όταν έρχεσαι σε Περαία πρέπει να έρχεσαι εδώ, μπρο. Πολύ καλό. Έτσι πάει. Πολύ καλό, μπράβο στα παιδιά. Και συνεχίζουμε με. Πάμε για συνέχεια. Πάμε για Ρήσιο πάλι. Part 2. Una fama, mala fama, se la pasa en ti, siento que soy mala, que no me
Spend